Το LinkedIn είναι το μεγαλύτερο επαγγελματικό social media στον κόσμο. Έχει περισσότερους από 400 εκατομμύρια χρήστες, ενώ βρίσκεται σε περισσότερες από 200 χώρες και περιοχές παγκοσμίως. Μιλούνται 20 διαφορετικές γλώσσες, ενώ κάθε δευτερόλεπτο 2 νέα μέλη εντάσσονται σε αυτή την πλατφόρμα. Κάθε χρόνο, περισσότεροι από 30 εκατομμύρια πτυχιούχοι εγγράφονται στην πλατφόρμα του LinkedIn αναζητώντας μια εργασία. 187 εκατομμύρια είναι οι νέοι χρήστες του LinkedIn κάθε μήνα, ενώ το 40% από αυτούς ελέγχει το λογαριασμό του καθημερινά. Το 41% των εκατομμυρίουχων χρησιμοποιεί το LinkedIn για τις επιχειρήσεις του. Μιλάμε λοιπόν για το απόλυτο επαγγελματικό social media για όλες τις επαγγελματικές κατηγορίες. Είτε λοιπόν κάποιος είναι επιχειρηματίας και θέλει να διευρύνει τον κύκλο του, είτε κάποιος είναι πολιτής και θέλει να αυξήσει τις πωλήσεις του, είτε κάποιος είναι ασφαλιστής και θέλει να βρει νέα άτομα για να ασφαλίσει, είτε κάποιος είναι κτηματομεσίτης και θέλει να διευρύνει τον κύκλο του, αν κάποιος είναι άνεργος και ψάχνει για μια νέα εργασία, αν κάποιος είναι φοιτητής, τελειόφοιτος και σε λίγο καιρό θα βγει στην αγορά εργασίας, αν κάποιος ασχολείται με το δικτυακό marketing και με τις απευθείας πωλήσεις και θέλει να δημιουργήσει ένα μεγάλο δίκτυο είτε εντός είτε εκτός της Ελλάδας, είτε κάποιος είναι απλά ένας εργαζόμενος και θέλει να αλλάξει την εργασία του, θέλει να αυξήσει το μισθό του, να βρει ένα καλύτερο περιβάλλον εργασίας, χρειάζεται να έχει ένα καλό και σωστό προφίλ στο LinkedIn. Συμπλήρωσε το email σου για να λάβεις δωρεάν ένα εκπαιδευτικό βίντεο οδηγό για το τι είναι και πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το LinkedIn ανάλογα σε ποιο χώρο βρίσκεσαι.